Θα έχει κόλλημα στο μετά, καταλάβατε, στο τραπέζι. Το ετοιμάζουμε δηλαδή το κόλλημα. Για να δούμε αν θα το βρούμε τουλάχιστον σπίτι. 28-10, μάλιστα 32. Καλή μας επιτυχία. Αν δεν το βρω στο σταθερό, θα κάνουμε μια προσπάθεια στο κινητό. Και αν και εκεί δεν πετύχουμε, προχωράμε στο κόλλημα. Ναι, ο κύριος Γιάννης. Ναι. Τι κάνετε, κύριε Γιάννης, είσαστε? Ναι. Ο κύριος Γιάννης Γανακάκης. Ναι, ο ίδιος. Τι κάνετε? Καλά. Από το Δεσποτικό, από τις Μαλάδες σας παίρνω τηλέφωνο. Ναι, ναι. Εκ μέρους του κυρίου Μιχάλη που έχετε μιλήσει για τις 23 του μήνα για το γλέντι. Ναι, ναι. Έχετε, από ό,τι βλέπω, το τραπέζι είναι για 141 άτομα. Περιμένετε λίγο μια στιγμή. Ναι, ναι, βεβαίως. Δεν σας ακούω. Ναι, για πείτε μου. Μ' ακούτε τώρα? Ναι, ναι. Εγώ άκουγα φασάρια, δεν σας ακούγα καλά. Ωραία, για πείτε μου. Έχουμε ένα προβληματάκι με το μαγαζί. Τι? Και πολύ φοβάμαι ότι δεν μπορώ βέβαια να σας πω τώρα σίγουρα τι ακριβώς θα γίνει, αλλά ούτε μπορώ βέβαια και να σας πάρω στο λαιμό μου. Ναι, για πείτε μου. Έχουμε ένα πρόβλημα με το μαγαζί και πιθανότατα το μαγαζί να κλείσει. Το μαγαζί να κλείσει. Ναι. Δεν θα ξέρουμε μέχρι και το τέλος της άλλης εβδομάδας. Δηλαδή μέχρι τις 3 του Σεπτέμβρη δεν θα το ξέρουμε σίγουρα. Υπάρχει ένα πρόβλημα, όχι οικονομικής φύσεως, Ναι. ένα πρόβλημα με τους ιδιοκτήτες που έχουν το κατάστημα. Ναι. Και θα το γνωρίζουμε στις 3 του μήνα που θα βγει και η απόφαση, δηλαδή το τι ακριβώς θα έχουν κάνει οι δικηγόροι μεταξύ τους, γιατί υπάρχει μια εμπλοκή. Εγώ τώρα, για να μην σας πάρω στο λαιμό μου, αν θέλετε μπορώ να σας προτείνω κάποια καταστήματα, κάποια μαγαζιά για να μεταφέρετε το κέντρο. Τελευταία στιγμή τώρα λίγο δύσκολο. Εγώ τι να σας πω, εντάξει, εσείς είσαστε και λίγα άτομα. Είναι καμία 140 και βάλε. Ναι, Οι άλλοι γάμοι που είναι 800.000 και αυτά, φαντάζομαι ότι έχουν πρόβλημα. Σίγουρα και αν δεν πάει καλά, γιατί το κέντρο δεν χωράει παραπάνω από... Πιστέψτε με ότι άμα τους τριμώξουμε 700 άτομα τα βάζει σίγουρα. Δεν χωράει με τίποτα. Τόσα. Άρα σίγουρα πλάκα μου κάνει. Όχι, δεν σας κάνω πλάκα, στο γράμμα σας μιλάω. Γιατί το έξω χωράει μόνο 300. Δεν χωράει παραπάνω. Είναι μέσα έξω, κυρία μου. Μέσα έξω χωράει 500. Αυτό σας λέω. Ότι στριμωγμένα βάζουμε και 600 άτομα. Δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Δεν το περιγελάτε αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι ότι έχουμε έρθει σε δύσκολη κατάσταση. Πραγματικά και δεν θέλω και εγώ να σας πάρω στο λαιμό μου. Αν θέλετε να σας προτείνω κάποια άλλα καταστήματα να σας εξυπηρετήσουν, είναι πολύ ευχαρίστως. Αλλιώς θα περιμένουμε μέχρι τις 3 του Σεπτέμβρη να μάθουμε τι ακριβώς θα γίνει με τα δικαστικά. Και αν μπορούμε να το διευθετήσουμε, έχει καλώς. Για πήγαμε άλλα καταστήματα. Θα προτιμούσα να περνούσατε από το μαγαζί τώρα, μην σας τα λέω το τηλέφωνο. Και να πάρουμε και τηλέφωνο να δούμε αν έχουν εύκαιρες ημερομηνίες. Ένα μήνα πιο πριν δύσκολο να πάμε το κάνεις αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, ο δικός σας ο γάμος είναι Παρασκευή. Ναι. Παρασκευή υπάρχουν ελεύθερες μέρες, υπάρχουν σε πολλά καταστήματα. Δεν θα δυσκολευτούμε. Σας μιλάω τώρα με πάση ειλικρίνεια, έτσι. Ναι. Δεν έχω κανένα λόγο ούτε για μπεγμένο ούτε για κάτι άλλο. Και μάλιστα ο κύριος Μιχάλης μου είπε να προσπαθήσω να σας βρω και κάποιο μαγαζί, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Ανδρέας Σοφουλάκης λέγομαι εγώ. Αν θέλετε μπορείτε να περάσετε από το κατάστημα, έτσι. Αυτό τον καιρό λείπει ο κύριος Μιχάλης. Θα έρθει σε 5 μέρες. Μα δεν υπάρχει κανένας Ανδρέας που να έχει. Ανδρέας Σοφουλάκης λέγομαι, όχι έχω αναλάβει το πόστο του κυρίου Μιχάλη όσο καιρό θα λείπει ο κύριος Μιχάλης. Σε 5 μέρες θα έρθει ο κύριος Μιχάλης. Αν έρθετε στις 3 του Σεπτέμβρη θα μιλήσετε πάλι με τον κύριο Μιχάλη. Καλώς. Κύριε Μινακάκη, ειλικρινά σας μιλάω, καταλαβαίνω το άγχος σας, δεν θέλετε και να το πιστέψετε κιόλας, αλλά η κατάσταση είναι δραματική. Όχι, δεν θέλω να το πιστέψω, δεν το πιστεύω. Εντάξει, ωραία φάρσα βέβαια. Γιατί θεωρείτε ότι είναι φάρσα? Πώς βγάζετε αυτό το συμπέρασμα ότι είναι φάρσα, δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, βγάζω το συμπέρασμα ότι είναι φάρσα για πολλούς λόγους. Πρώτον, γιατί δεν χωράει τόσα άτομα. Μέσα έξω χωράει το κατάστημα ακριβώς μετρημένα, έχουμε βάλει 622 άτομα. Δεύτερον, αν ήσασταν εσείς που είστε το κατάστημα. Δεν είναι εγώ. Ναι, αν τέλος πάντων γνωρίζετε το κατάστημα, το μαγαζί, θα γνωρίζετε ότι έχει κι άλλα μαγαζιά. Την ίδια εταιρεία. Ναι, βεβαίως και έχουμε και άλλα μαγαζιά και αν θέλετε να σας τα αναφέρω και τα μαγαζιά που έχουμε. Το θέμα δεν είναι αυτό.
Το θέμα είναι να μπορέσουμε να σας εξυπηρετήσουμε. Αν στα άλλα μαγαζιά υπάρχει εκείνη την ημερομηνία είναι κλεισμένα, τι να σας το πω, άδικα τον αδίκο, πώς να σας τριμώξω. Εντάξει, ναι, μεν είσαστε λίγα άτομα 141, αλλά το θέμα είναι, και μάλιστα είχαμε λύσει, μισό λεπτάκι, μου είχε δώσει και το τηλέφωνο της γυναίκας σας, της Σοφίας του κ. Μιχάλης. Ναι. Έτσι. Ναι, δεν το έχει το τηλέφωνο της. Όχι, έχουμε και το τηλέφωνο της γυναίκας σας. Αν θέλετε μπορώ να σας το δώσω. Ναι, το τηλέφωνο της γυναίκας μου το έδωσε, αλλά δεν το έχω. Ο Μιχάλης το έχει. Όχι, εγώ το έχω εδώ μπροστά μου. Έχω και τα δύο τηλέφωνα, και το δικό σας και της κυρίας Σοφίας. Και μάλιστα πήρα πρώτα τη γυναίκα σας, αλλά δεν το σήκωνε. Ναι. Μετά πήρα εσάς. Ναι, κατάλαβα, αλλά τη γυναίκα μου το τηλέφωνο δεν το έχει δεν το έχει ο Μιχάλης. Καταλάβατε εσείς που το έχετε, εντάξει, δεν σημαίνει τίποτα. Δεν σημαίνει, το θέμα είναι αν μπορούμε να βρούμε κάποια λύση. Θέλετε να περάσετε αύριο προκατάστημα. Καλά να δούμε, να του κάτι στον αέρα είμαι τώρα, με ακούνε. Καλά πλάκα μου κάνεις, εσύ όλα κάνω προσπάθεια να σε πείσω. Το μου λέει στον αέρα είμαι. Ωραία παιδί. Έλα το πάντη. Δεν ντύπωσε με τίποτα. Του βγάλε στο λάδι. Happy birthday to you, βρε. Να ζήσεις πολύχρονος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι να σου πω τώρα, τι να σου πω. Στην αρχή η αλήθεια είναι ότι ψάρωσα και άσχημα. Αλλά το θέμα είναι ότι προσπάθησα να σε πείσω. Έβαλα όλο το φυσικό ταλέντο το οποίο έχω, αλλά δυστυχώς δεν τα κάνω. Στην αρχή η αλήθεια είναι ότι ψάρωσα πάρα πολύ άσχημα, αλλά μετά όμως το κατάλαβα. Είσαι αυτό που να κάνω. Αν είναι πού στον αέρα, κυρίες και κύριοι. Σε ακούω πολύ συχνά το... Θα ακούω πολύ συχνά για φάρσες, γι' αυτό μάλλον. Εσύ τεχνοβρούτε. Λοιπόν, τα κουμπαράκια σου, ο Μάνος, ο Αντώνης και ο Γιώργος είναι αυτοί που την είχαν στήσει. Βέβαια ήμασταν ανάμεσα σε δύο κόλπα. Το ένα ήταν αυτό με το κέντρο, το άλλο ήταν με το στολισμό. Με το στολισμό. Με το στολισμό θα πάρω περισσότερο, γιατί δεν ξέρω τίποτα. Είναι το κέντρο τα κανόνισα όλα εγώ. Είναι, θεώρησα και εγώ πως ήταν πιο εύκολο με το κέντρο, αλλά πέσαμε ξένα κάνουμε. Λοιπόν, αγαπητέ μου φίλε Γιάννη, πολύχρονος ό,τι επιθυμείς. Σε ευχαριστώ, είσαι πολύ ωραίος, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά φίλε μου και την άλλη φορά να ψαρώνεις. Μην είσαι έτσι. Εγώ θα πάω καλά στην πλάκα. Ευχαριστώ πολύ. Άντε, πολύχρονος. Με το καλό γεια σου και σήμερα. Γεια.